σεβαστοί πατέρες, αγαπητοί συνεργάτες γονείς, σας καλωσορίζουμε στην τελευταία μας εκδήλωση ομιλία για τη φετινή χρονιά της σχολής γονέων. Καθ' όλη τη χρονιά διαπραγματεύτηκαν εδώ με μεγάλη επιτυχία θέματα πολύ ενδιαφέροντα που μας στηρίζουν στη σχέση μας μέσα στην οικογένεια, στη σχέση μας με τα παιδιά, ακόμα και στη σχέση μας ως συζύγων, και πάντα όμως είναι ένα άπειρο πεδίο θεμάτων που, με τα οποία μπορούμε να απασχοληθούμε. Και με τη χάρη του Θεού και την παρουσία και συνεργασία όλων, πιστεύω ότι την επόμενη χρονιά που θα αρχίσει με το επόμενο σχολικό έτος θα διαπραγματευτούμε ανάλογα αντίστοιχα θέματα προς ωφέλεια όλων μας. Σήμερα έχουμε την μετά το συμπνευματισμό μας το πρωινό στην διαλειτουργία, έχουμε την ιδιαίτερη χαρά και τιμή να έχουμε κοντά μας τον κύριο Ιωάννη Μιχαλακόπουλο, σύμβουλο επικρατείας νομικό, αγαπητέ εξέχοντα και διαπρεπή νομικό επιστήμονα, ο οποίος γεννήθηκε το 1969, λέμε και την ηλικία σας, στοιχείο, όπου μεγάλωσε και έζησε τα πρώτα του χρόνια. Αποφύτησε από την νομική σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών, μετά τη στρατιωτική θητεία στη γενέτειρά του, άσκησε δικηγορία στην Αθήνα και παράλληλα με την άσκηση της δικηγορίας έλαβε και μεταπτυχιακό δίπλωμα ειδικεύσεως στο δημόσιο δίκαιο από την νομική σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών. Στη συνέχεια εκπαιδεύτηκε για ένα χρόνο στην Εθνική Σχολή Δικαστών στη Θεσσαλονίκη και από τον Ιούνιο του 1998 υπηρετεί ως δικαστικός λειτουργός στο Συμβούλιο Επικρατείας και τον τελευταίο Αύγουστο προήλθε στο βαθμό του Συμβούλου Επικρατείας. Έχει νυφευθεί τη Μαρία Γαλαζούλα, φιλόλογο που υπηρετεί στο Πανεπιστήμιο Αθηνών ως μέλος του ειδικού εκπαιδευτικού προσωπικού, με αντικείμενο τη διδασκαλία της Ελληνίας Ελληνικής ως ξένης γλώσσας. Δύο από τους τέσσερους γονιούς του είναι μαθητές των εκπαιδευτηρίων της ελληνικής παιδείας. Το θέμα το οποίο θα διαπραγματευτεί είναι ξεδιπλώνοντας τα ταλέντα των παιδιών μας. Είναι κάτι πολύ σημαντικό, πιστεύω, για την αγωγή και τη συνεργασία μας με τα παιδιά, γιατί θα καταλαβαίνουμε τις δυνατότητες που κρύβουν τα παιδιά και οι οποίες καμιά φορά είναι και αντίθετες με τις δικές μας φιλοδοξίες. Και ο σεβασμός στα ταλέντα τους και στις κλίσεις τους είναι πρωταρχικό καθήκον για όλους μας τους γονείς. Κύριε Μιχαλακόπουλε, χαρά μας πολύ μεγάλη. Θα σας ευχαριστούμε για τον κόπο που στον οποίο επισέλθετε και σας καλούμε στο βήμα. Ευχαριστώ. Σεβαστοί πατέρες, αξιότιμοι κύριοι μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου Ελληνική Παιδεία, αγαπητοί μας εκπαιδευτικοί φίλοι γονείς, το πρώτο πράγμα το οποίο πρέπει να κάνουμε συναγμένοι καθώς είμαστε εδώ είναι να ευχαριστήσουμε τον ύψιστο Θεό. Πρώτον μεν που μας αξίωσε προλίγου να μετάσχουμε στην ουράνια μυσταγωγία. Αλλά και δεύτερον που βρισκόμαστε εδώ συγκεντρωμένοι στο πλαίσιο της σχολής γονέων των εκπαιδευτηρίων μας και μάλιστα της καταληκτικής της συναντήσεως για φέτος. Πρέπει ακολούθως εγώ προσωπικώς να σας ευχαριστήσω όχι μόνο για τα φιλόφρονα λόγια που προλίγου ακούσαμε, αλλά και για την τιμή που μου κάνετε, παρέχοντάς μου το βήμα αυτό από το οποίο έχει παρελάσει πλήθος εγκρήτων ομιλητών, κατά πολύ αρμοδιότερων από μένα, ο καθένας στο πεδίο της επιστημονικής του εξειδικεύσεως, της ποιμαντικής του εμπειρίας ή της καταθέσεως των βιωμάτων του. Από αυτό το τελευταίο αφορμόμαι για να καταθέσω και να ομολογήσω ενώπιόν σας ήδη από το σημείο αυτό τη δική μου αναρμοδιότητα. Το απαράσκευό μου, αν θέλετε, να πραγματευτώ το θέμα που ανέλαβα, δηλαδή ξεδιπλώνοντας τα ταλέντα των παιδιών μας. Είναι τόλμη μεγάλη από μέρους μου, διότι εγώ, όπως ακούσατε, είμαι νομικός και έχοντας περάσει χρόνια πολλά στις μιλόπετρες των αντιδικιών, των αντιτιθεμένων συμφερόντων, των συγκρούσεων μεταξύ ενηλίκων, δεν διαθέτω κανένα από τα εφόδια.
ούτε τα γνωσιοθεωρητικά, διότι παιδαγωγός δεν είμαι, ούτε και τα εμπειρικά συναισθηματικά, διότι θεωρώ ότι δεν έχω επενδύσει στα παιδιά μου το χρόνο και το ψυχικό κεφάλαιο που θα έπρεπε, εφόδια τα οποία θα μου επέτρεπαν να μιλήσω έτσι από περιουσίας εδώ μπροστά σας και με την ετικέτα του ειδικού και του ειδήμονος. Ζητώ λοιπόν εκ προημίου την επίοικιά σας, την επίοικη κρίση σας για όσα θα ακούσετε. Όρος ταλέντο που χρησιμοποιούμε στην καθομιλουμένη μας έχει έρθει ως αντιδάνειο από δυτικοευρωπαϊκές γλώσσες που και αυτές με τη σειρά τους το πήραν από την αμετάφραστη αφεθήσα ελληνική λέξη «talandum», «talandum» στη λατινική μετάφραση της Αγίας Γραφής, της γνωστής παραβολής των ταλάντων του 25ου κεφαλαίου του κατά Ματθαίον Ευαγγελίου. Δείγμα και αυτό του πόσο θεμελιώδη σημασία έχουν οι ελληνοχριστιανικές ρίζες του σημερινού πολιτισμού μας, του αποχριστιανοποιουμένου, ακόμα και στις λέξεις. Το ταλάντον, όπως είναι γνωστό, μάλλον ήταν μια τεράστια μονάδα πλούτου, 6.000 λένε οι ιστορικοί χρυσές αττικές δραχμές. Όπως γράφει ο Παναγιώτης Τρεμπέλας, υπομνηματίζοντας το κατά Ματθαίον, ο Θεός επρίκησε με διάφορα χαρίσματα των άνθρωπων για να τα χρησιμοποιήσει προς αγαθών και προς ωφέλεια του πλησίον. Εν την πνευματική εφαρμογή, τα υπάρχοντα, δηλαδή τα τάλαντα της παραβολής, παριστώσει τα μέσα και τα ευκαιρίας του πράτην το αγαθών. Δεν θα ασχοληθούμε σήμερα με την θεολογικώς νοουμένη έννοια του ταλέντου, ταλάντου, όπως μας την σκιαγράφησε ο Παναγιώτης Τρεμπέλας, θα ασχοληθούμε με τα τάλαντα, ταλέντα, ως έμφυτη ιδιαίτερη κλίση, ιδιαίτερο χάρισμα κάθε ανθρώπου και μάλιστα των παιδιών. Η ανάπτυξη των ταλέντων τους, ωστόσο, αποβλέπει μεν άμεσα στη διάπλασή τους ως ολοκληρωμένων προσωπικότητων, ως ισορροπημένων ατόμων, έμεσα όμως, ασφαλώς, θα συντελέσει στο να τους δώσει τη δυνατότητα να πράξουν το αγαθό και να συντελέσουν έτσι δυνητικά και στου πλησίον την ωφέλεια. Έτσι να συνδεθεί αυτό που μόλις ακούσαμε στον υπομνηματισμό με αυτό που δυνητικά μπορεί να είναι το αποτέλεσμα της εκδίπλωσης των ταλέντων των παιδιών μας. Τώρα, στο σημείο αυτό επιβάλλεται μια προκαταρκτική παρατήρηση. Μίλησα τώρα δά για έμφυτη ιδιαίτερη κλίση, ιδιαίτερο χάρισμα των παιδιών. Όλα τα παιδιά, όλοι μας, διαθέτουμε τέτοια. Πρακτικά προσανατολισμένη η σημερινή ομιλία θα ασχοληθεί με το συνήθως συμβαίνον στις οικογένειές μας και στα παιδιά μας. Δεν θα ασχοληθούμε με τις περιπτώσεις, τις σπάνιες και εντελώς εξαιρετικές, όπου μπροστά μας ανακύπτει μία μεγαλοφυΐα, ένας δηλαδή Μότσαρτ, ένας Μαραντόνα για το ποδόσφαιρο, ένας Λεωνάρντο Νταβίντσι. Στις σπάνιες αυτές περιπτώσεις και ο γονέας και όχι μόνο το παιδί έχει ανάγκη από ειδική καθοδήγηση, από την εμπειρία ενός καλού πνευματικού που θα μας υποδείξει, που θα υποδεικνύει μάλλον συνεχώς και σταθερά το δρόμο για να αποφευχθούν οι πολλές κακοτοπιές, ενός τρόπου πλέον ζωής στον οποίο οδηγεί η μεγαλοφυΐα και η εκδήλωσή της, αλλά έχουν ανάγκη γονείς και παιδί και στην περίπτωση αυτή και των ειδικών, των απολύτως εξειδικευμένων συμβούλων για το πώς θα διαχειριστούν βράχι πρόθεσμα, μέσο πρόθεσμα και μάκρο πρόθεσμα αυτό το έκτακτο χάρισμα. Εμείς εδώ δεν θα ασχολούμαι με αυτά, θα επικεντρωθούμε, το αναλαμβάνω, στο συνήθως συμβαίνον και τη μεγάλη αυτή λοιπόν πλειοψηφία των περιπτώσεων του συνήθως συμβαίνοντος αφορούν τούτες εδώ οι ερασιτεχνικά, το ξαναλέω, διατυπωμένες σκέψεις μου. Ξεδιπλώνοντας λοιπόν τα ταλέντα των παιδιών μας, κατά την άποψή μου, τρεις θεμελιώδεις προϋποθέσεις απαιτούνται για το εγχείρημα αυτό από πλευράς των γονέων. Αυτές είναι η προσευχητική στάση, παύλα προδιάθεσή τους, η μη υπερεπένδυση από πλευράς τους στην έκβαση του εγχειρήματος αυτού,
αυτού της αναπτύξεως των ταλέντων των παιδιών μας. Και τέλος, θα το πω και ας γίνω λίγο κακός, η επιφυλακτικότητα, η κριτική στάση, η αποστασιοποίηση από την εισβολή της ηλεκτρονικής τεχνολογίας στη ζωή των παιδιών και στη ζωή ημών των ιδίων. Και θα εξηγήσω τώρα αμέσως τι εννοώ για κάθε μία από αυτές τις τρεις προϋποθέσεις. Η πρώτη, η προσευχητική στάση προδιάθεση των γονέων. Την έγνοια και την προσδοκία μας για τα ταλέντα των παιδιών μας πρέπει προπάντως άλλου να την καταστήσουμε αντικείμενο προσευχής. Το αίτημά μας αυτό δεν είναι βέβαια ξέχωρο και ασύνδετο προς το γενικότερο και καθολικότερο αίτημα του χριστιανού γονέα να φωτίζει ο Θεός τον ίδιο και τα παιδιά που του εμπιστεύτηκε. Χωρίς τη χάρη του Θεού, την οποία μόνον η έμπονη προσευχή μας μπορεί να ελκύσει πάνω σε μας και στα παιδιά μας, δύσκολα πράγματα λέω, μιλάει η γλώσσα και ο εγκέφαλος, όχι η καρδιά, πρέπει να τα πούμε όμως. Χωρίς λοιπόν τη χάρη του Θεού, οι σχεδιασμοί μας θα αποδεικνύονται μάταιοι. Οι κρίσεις μας θα αποδεικνύονται πεπλανημένες και σφαλερές. Η συμπεριφορά μας άστοχη. Οι κουβέντες μας αστόχαστες. Οι συμβουλές μας αναποτελεσματικές ή καμία φορά και βλαπτικές. Και γενικώς και σε αυτό που μας απασχολεί. Στον παιδιών μας τα ταλέντα. Το ευρύτερο πλαίσιο σε ό,τι αφορά την πρώτη αυτή προϋπόθεση της προσευχητικής στάσεως των γονιών μας το δίνει ο σύγχρονος μας Όσιος Πορφύριος σε μια προφορική διδαχή του. Εισαγωγικά. Στην οικογένεια βρίσκεται μεγάλο μέρος από την ευθύνη για την πνευματική κατάσταση του ανθρώπου. Για να απαλλαγούν τα παιδιά από διάφορα εσωτερικά προβλήματα, διαβάζεται εδώ για να αναπτύξουν όπως πρέπει τα ταλέντα τους. Δεν είναι αρκετές οι συμβουλές, οι εξαναγκασμοί, οι λογικοί ή οι απειλές. Μάλλον γίνονται χειρότερα. Τα παιδιά θέλουν κοντά τους ανθρώπους αγίους με πολλή αγάπη που δεν θα τα φοβερίζουν ούτε θα περιορίζονται στην διδασκαλία, αλλά θα δίδουν άγιο παράδειγμα και προσευχή. Να προσεύχεστε οι γονείς σιωπηλά με τα χέρια ψηλά προς τον Χριστό και να αγκαλιάζετε τα παιδιά σας μυστικά. Κλείνουν τα εισαγωγικά. Κρατάμε λοιπόν αυτό ως πρώτη προϋπόθεση. Δεύτερη προϋπόθεση, η οποία έρχεται ως συνέχεια, ως εφαρμογή ίσως της πρώτης. Ότι δηλαδή εμείς οι γονείς δεν πρέπει να υπερεπενδύουμε συναισθηματικό κεφάλαιο και προσδοκίες στην ανάπτυξη ή ανάδειξη των ταλέντων των παιδιών. Ή με άλλη διατύπωση, δεν πρέπει να αυτομαστιγωνόμαστε επειδή διαπιστώσαμε ότι τα παιδιά μας παρά τις δικές μας προσπάθειες άφησαν εν τέλει αναξιοποιείται στις υπαρκτές και διαπιστωμένες κλίσεις τους. Τα παιδιά είναι προσωπικότητες πρικισμένες με αυτεξούσιο. Και μόνον εξ αυτού του λόγου, πρέπει να σεβαστούμε την πιθανότατα κακή επιλογή του, την κακή χρήση της ελευθερίας τους. Αλλά δεν πρέπει να υπερεπενδύουμε, όπως είπα, συναισθηματικά και με πάθος οι γονείς, και για έναν άλλο λόγο. Όσο περισσότερο εμείς οι ίδιοι φορτίζουμε ψυχολογικά, όσο περισσότερο εμπεδώνεται μέσα μας η προσήλωση, έτσι, το κόλλημα, ας μου επιτραπεί να πω, στο συγκεκριμένο στόχο, στόχο μερικό, στόχο επιμέρους, τόσο περισσότερο θολώνει η κρίση μας και η αντίληψή μας για ό,τι αφορά τη γενικότερη διαπαιδαγώγηση των παιδιών. Είναι το κλασικό σφάλμα της λήψεως του μέρους αντί του όλου, το οποίο είναι ρίζα και πολλών κακών, κατά πως λένε και οι ψυχολόγοι. Ναι, θα κάνουμε, φυσικά θα κάνουμε μια εύλογη προσπάθεια να βρούμε και να αναπτύξουμε των παιδιών στα ταλέντα, φυσικά. Και αν αποτύχουμε όμως, τούτο δεν σημαίνει ότι τα παιδιά μας θα γίνουν αναγκαστικά ανισόρροπα και δυστυχή. Μπορεί να είναι θαυμάσια, ισορροπημένα και ευτυχή στη ζωή του. Δεύτερη λοιπόν προϋπόθεση που κρατάμε, αναδεικνύουμε τα ταλέντα των παιδιών μας με άνεση, με αρχοντιά, όπως θα έλεγε ο Όσιος Παΐσιος, από πλευράς μας και απλότητα. Τώρα, για την τρίτη προϋπόθεση, η οποία είναι χυδαία ηλικία αλλά απολύτως κρίσιμη, δεν θα μιλούσα αν την ομιλία την έκανα 20 χρόνια πριν.
τι όμως ηλεκτρονική τεχνολογία έχεις βάλει στη ζωή μας και τα τελευταία, με πολλά gadgets και εργαλεία και ιδίως τα κινητά τηλέφωνα, έχει λεχθεί προσφυώς από κάποιον ότι μετά από το φυλακάγγελο μας που τον έχουμε δίπλα μας πάντοτε, αυτό το οποίο έχουμε πάντοτε δίπλα μας και συνέχεια και μας προσδιορίζει, είναι ένα κινητό τηλέφωνο. Με ό,τι αυτό μπορεί να συνεπάγεται. Λοιπόν, όποιο και όσο μεγάλο και αν είναι το ταλέντο του παιδιού, είναι αδύνατον να εκδηλωθεί και να καρποφορήσει, ενώ όσο το παιδί περνάει ατελείωτες ώρες χάμνωσης μπροστά στο φωσφορισμό και την αντάβια μιας οθόνης. Τα λέω χονδροειδώς και τσεκουράτα. Και μόνη απώλεια χρόνου, καταδικάζει εκ προημίου σε αποτυχία κάθε σχετική προσπάθεια. Αφού, όπως θα δούμε παρακάτω, η επένδυση χρόνου και κόπου από τον ενδιαφερόμενο, το παιδί το ίδιο, και μάλιστα σε μακρόσυρτη χρονική διάρκεια, αποτελεί τη βασικότερη προϋπόθεση για να αναπτύξει το ταλέντο του. Αλλά και πέραν τούτου, η αύξουσα έκθεση παιδιών και ενηλίκων, και ημών των ενηλίκων, τα παιδιά θα μιλήσουν, σε αυτού του τύπου την επιρροή, δημιουργεί τελικά ένα άλλο ανθρωπολογικό πρότυπο, μη διαφορετική, πρωτοφανή στην ιστορία της ανθρωπότητας, σύμφυση ψυχισμού και σώματος, που η μακροπρόθεσμη εκδήλωσή της και οι συνέπειες της και ατομικά και συλλογικά είναι επί του παρόντος αχαρτογράφητες. Με αυτά τα λίγα που σας είπα και θα πω παραπάνω, συνοψίζω γνώμες πολλών, που φυσικά είναι στον αντίποδα του κατεστημένου και κρατούντος αφηγήματος περί αέναης προόδου, περί τεραστίων δυνατοτήτων, περί μιας φυγής προς τα μπρος. Αλλά θα μου επιτρέψετε να είμαι λίγο έτσι, όπως είπα προηγουμένως, τσεκουράτο σε αυτές τις διατυπώσεις, γιατί καταθέτω κατά τούτο προσωπική μαρτυρία. Δηλαδή, θεωρώ ότι στα δικά μου τα παιδιά από αυτής της απόψεως ζημιά που έγινε ήταν φοβερή και αναντίστρεπτη. Υπάρχει και ο αντίλογος ότι είναι μανιχαϊκή αυτή η προσέγγιση, διότι υπάρχουν τα καλά και τα κακά, ότι μπορεί να μπουν και ώρα κλπ. Εγώ σας μιλάω από το βίωμά μου και την εμπειρία μου κατά τούτο. Λόγο, παλέει, πας λόγος, βίω δε τις, λέει ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς. Αυτό που έχει στο πετσί του κανείς ζήσει, αυτό είναι ακαταγόνιστο. Μέχρι εκεί λοιπόν μαρτυρώ και σας λέω αυτά που λέω. Θεωρώ λοιπόν ότι πρέπει να είμαστε ελαφρώς κουμπωμένοι και επιφυλακτικοί και όσο περισσότερη πραγματική πραγματικότητα στα παιδιά θα προσφέρουμε αντικαθιστώντας την έκθεσή τους στην εικονική, τόσο αρτιότερη σύμφυση ψυχισμού και σώματος των παιδιών εξασφαλίζουμε, ως υπόβαθρο ακριβώς για την εκδίπλωση των ταλέντων τους. Δεν επικρίνουμε παραπέρα. Αρμοδιότερος κατά πολύ εμώ, ο κύριος Γιώργος Κορμάς, 15 Φεβρουαρίου, αν θυμόσαστε, είχε πραγματευτεί ακριβώς τη σχέση παιδιών και διαδικτύου σε ένα μάθημα της σχολής γονέων. Τώρα, θα μιλήσουμε στη συνέχεια, πρώτον, για το πώς ανακαλύπτουμε ή διαγνώσκουμε ή βρίσκουμε τα ταλέντα. Δεύτερον, πώς τα καλλιεργούμε. Και τρίτον, για κάποια, και με αυτό θα κλείσω, για κάποια εγγενή και εύλογα όρια που έχει η εκδίπλωση των ταλέντων των παιδιών μας, αυτό το μεγάλο εγχείρημα. Πώς ανακαλύπτουμε τα ταλέντα. Θεσμοθετημένος μηχανισμός για την ανακάλυψη των ιδιαίτερων κλίσεων των παιδιών δεν υπάρχει. Τουλάχιστον μηχανισμός με ευρεία και συστηματική εφαρμογή. Άσχετος με την εκπαίδευση, πληροφορούμε από εκπαιδευτικούς φίλους ότι ειδικώς για την εισαγωγή στα μουσικά και καλλιτεχνικά σχολεία υπάρχει κάποιο τεστ που ανακαλύπτει τις σχετικές δεξιότητες των παιδιών που θέλουν να εισαχθούν. Και καλώς έχει. Αν κάνω λάθος, όσοι γνωρίζουν, ας με διορθώνουν, νομίζω ότι υπάρχει κάτι τέτοιο. Ωστόσο, από την έλλειψη αυτή δεν πρέπει να στεναχωριόμαστε. Δηλαδή, την έλλειψη ενός θεσμοθετημένου μηχανισμού αναδείξεως και κυνηγών ταλέντων. Θεσμοθετημένος μηχανισμός, ένας τέτοιος, γενικευόμενος και συστηματικός, προσυδειάζει σε καθεστώτα ανελεύθερα. Δύο παραδείγματα. Η σύζυγός μου, που διδάσκει ελληνικά ως ξένη γλώσσα, όπως ακούσατε, στο Πανεπιστήμιο, μου έχει αναφέρει ότι όλοι οι Κινέζοι μαθητές της έχουν εκπληκτική έφεση στην εκμάθηση της ελληνικής, εντελώς ξένης για αυτούς γλώσσα, με έναν εντελώς
διαφορετικό κώδικα και πραγματοποιούν αλματώδη πρόοδο. Μετά από 2 χρόνια, 3, έχουν τέτοιο ταλέντο που μιλάνε σαν φυσικοί σχεδόν ομιλητές. Από συζητήσεις που έχει κάνει όμως μαζί τους, προκύπτει ότι πίσω από αυτό το φοβερό φαινόμενο του ότι φυσάνε στη γλωσσομάθεια οι Κινέζοι μαθητές, υπάρχει και βρίσκεται μια σφιχτή κρατική πολιτική παρακολούθηση των μαθητών από τα πρώτα χρόνια, από τα πρώτα θρανία, συνδυασμένη με προγραμματισμένες αλληπάλληλες εξετάσεις και τεστ, συνδυασμένη με μια πολιτική προγραμματισμού κρατικού ποσοστώσεων γλωσσομαθών μαθητών που θα ασταλούν αναχώρα του εξωτερικού από το καθεστώς. Φυσικά με ένα καθεστώς αδειών και αστυνόμευσης των φρονημάτων των γλωσσομαθών αυτών ταλέντων που στέλνει η Κινέζικη Δημοκρατία στο εξωτερικό και ως εμπορικών πρακτόρων και ως πρεσβευτών της. Στο σημείο αυτό θα σας πω εκτός χειρογράφου και ένα δεύτερο. Για να αποφορτίσουμε και να μην στεναχωριόμαστε και να παραπονιόμαστε που δεν υπάρχει τέτοιος μηχανισμός αναδείξεων των ταλέντων. Αυτό που θα σας πω μου το αφηγήθηκε προσωπικά ο μακαριστός πατήρ Αθανάσιος Γεύτιτς, Μητροπολίτης της Σερβικής Ορθοδόξου Εκκλησίας, και έχει να κάνει με έναν από τους προγόνους της εκεί. Τον Σέρβο στην καταγωγή βεζίρι της τουρκικής αυτοκρατορίας, τον Μεχμέτ Πασά Σοκόλοβιτς. Αυτό ζήσε το 16ο αιώνα, στα χρόνια του Σουλεϊμάν του Μεγαλοπρεπούς. Και ήταν ένα μικρό χριστιανό Σερβόπουλο που στρατολογήθηκε βία με το πεδομάζωμα από ένα ορεινό χωριό της Βοσνίας και το πήγαν στο τάγμα των Γενιτσάρων. Στην Κωνσταντινούπολη το τάγμα αυτό είχε παράδοση και προσπαθούσε να βρει τα ταλέντα μεταξύ των νεαρών χριστιανόπουλων που εξωμότησαν και έγιναν Γενιτσάροι. Τι έκαναν λοιπόν, αυτό τώρα θρυλεί το ευρύτατα στους Σέρβους. Είχαν βάλει λοιπόν τα παιδιά, λέει, σε ένα πάρα πολύ μεγάλο τραπέζι με ένα πιάτο πιλάφι μπροστά και τους είχαν δώσει το καθένα αντικριστά ένα τεράστιο κουτάλι ή πιρούνι ενός μέτρου μήκους και να είπαμε αυτό να φάνε το πιλάφι τους. Τα πιο πολλά τα κακόμοιρα προσπαθούν με ανεπιτυχείς προσπάθειες να το ένα χτυπούσε το άλλο, να πιάσει το ρύζι, να το φέρει στο στόμα του. Ο μετέπειτα Μεχμέτ Πασάς Σοκόλοβιτς λέει στον απέναντί του, θα σε ταΐζω εγώ με το δικό μου και εσύ θα με ταΐζεις με το δικό σου. Αμέσως κατάλαβαν οι προϊστάμενοι του τάγματος των Γενιτσάρων ότι το παιδί αυτό έχει τρομερά προσόντα ευφυΐας και ηγετικών ικανοτήτων και ήταν αυτό η αφετηρία για την ραγδαία εξέλιξη του μέχρι το αξίωμα του μεγάλου βεζίρι. 1510-1580 περίπου έζησε αυτός. Αυτά λοιπόν για να μην στεναχωριούμαστε στην έλλειψη ταλέντων. Ωστόσο, από την οργανωμένη δομή, έτσι, του σχολείου και του νηπιαγωγείου, ιδίως του δημοτικού, εκμεταλλευόμαστε, όσον αφορά τα ταλέντα των παιδιών μας, την πείρα και την οξυδέρκεια των εκπαιδευτικών μας. Διότι αυτοί παρατηρούν για ώρες πολλές και για μακρό διάστημα τα πιτσιρίκια μας στην κοινωνική ζωή, την εκτός σπιτιού. Οι επισημάνσεις των εκπαιδευτικών μας πρέπει να λαμβάνονται πολύ σοβαρά υπόψη από τους γονείς, αν θέλουμε εγκαίρως να διαπιστώσουμε τις ιδιαίτερες κλίσεις των παιδιών μας. Η συστηματική παρατήρηση των παιδιών και τη συμπεριφορά από εμάς τους ίδιους πλέον αποτελεί βασικό τρόπο να διαγνώσουμε πάλι την ύπαρξη ταλέντων. Πρέπει ο γονιός να παρατηρήσει ποιες ασχολίες και ποια παιχνίδια προτιμάει το παιδί, ποιες γνώσεις εύκολα τις μαθαίνει και τις αντιλαμβάνεται γρήγορα, τι είδους και τι θεματικού αντικειμένου κείμενα του αρέσει να διαβάζει, ακόμα και στο διαδίκτυο. Για ποια θέματα του αρέσει να συζητάει όταν εμείς ή να μπαίνει σε συζητήσεις δικές μας, ημών, των ενηλίκων. Αν υπάρχει κάποια δραστηριότητα στην οποία το παιδί απορροφάται, ξεχνάει το φαΐ και τον ύπνο και την αίσθηση του χρόνου και περνάει το ιδιαίτερο σε αυτές. Από αυτά καταλαβαίνουμε προς τα που πάει. Τώρα, όλοι συμφωνούν ότι προκειμένου να αναδειχθεί το ταλέντο ή καλύτερα προκειμένου εμείς να καταστούν σε εμάς στοιχειωδώς παρατηρήσιμες οι ιδιαίτερες κλίσεις και δεξιότητες του παιδιού, πρέπει να του παράσχει το οικογενειακό περιβάλλον που του προσφέρει πολλές και κατά το δυνατόν ποικίλες ευκαιρίες και ερεθίσματα αναγόμενα, θα προσέθετα εγώ, στην πραγματική ζωή.
ζωή και όχι στην εικονική πραγματικότητα. Δηλαδή, παιχνίδι ενσώματο και υλικό. Παιχνίδι με συμπαίκτες, για να αλληλεπιδρά με τα άλλα άτομα. Εν ανάγκη και εμάς τους ιδίους στην αρχή ως συμπαίκτες, παρά πίσω αθλητισμό. Ταξίδι απόλυτες εκδρομές. Να αποκτήσει την αίσθηση την ευρύτερη του χώρου. Πράγμα που είναι ζητούμενο σήμερα από πολλά παιδιά. Αν του ρωτήσεις πού είναι ο νομός ημαθίας, είναι αμφίβολο αν ξέρουν οι μισοί μαθητές του Λυκείου σήμερα. Στοιχειώδη αίσθηση του χώρου. Επίσκεψη σε μουσεία. Εκεί που υπάρχει το παράξενο και το ασυνηθιστό. Πάσης φύσεως μουσεία. Ή σε επιλεγμένες φυσικά θεατρικές ή κινηματογραφικές παραστάσεις. Αυτές έχουν το προσόν εν αντιθέσει προς την τηλεόραση ότι το παιδί μόλις φύγει αναστοχάζεται όσα είδε και όσα άκουσε. Την τηλεόραση είναι έκθετο σε μια συνεχή ροή εικόνας. Άνοιγμα συζητήσεων από μας. Έστω στημένο σε κάθε ευκαιρία. Στο τραπέζι, στον τεράστιο χρόνο που περνάμε μέσα στο αυτοκίνητο. Δουλειές στο σπίτι που απαιτούν ένα μίνιμουμ επιδεξιότητα στα χέρια, κυπουρική μας το ρέματα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί μιλώντας για ταλέντα συνήθως αναφερόμαστε στον ποιητή, στον καλλιτέχνη, στον αθλητή. Πάρα πολύ σημαντικό να αναδειχθεί και το ταλέντο του Homo Faber, θα λέγανε στα λατινικά, του κατασκευαστή ανθρώπου. Ο ανθρώπου ο οποίος τα χέρια του πιάνουν και μπορεί να γίνει από τεχνίτη, από και καλλιτέχνη φυσικά, αλλά και τεχνίτης ή μηχανολόγος. Ζήτημα στο οποίο έχουμε πάρα πολύ μεγάλη υστέρηση και επαναλαμβάνω, τίνει να παραθεωρείται σε όλη τη συζήτηση αυτή για τα ταλέντα. Επίσκεψη λοιπόν σε χώρους εργασίας ή σε χώρους, σε παραγωγικές μονάδες. Πηγαίνοντας στη γενέτειρά μας, πάμε και βλέπουμε αν είναι δυνατόν το τυροκομείο το τοπικό που μπορεί να υπάρχει. Αν πηγαίνουμε με ένα πλοίο ταξίδι σε νησί, να κατεβούμε αν μπορούμε να δούμε και το μηχανοστάσιο. Πώς δουλεύει, τι δουλειά κάνουν εκεί πέρα μέσα και πώς λειτουργούν οι μηχανές. Έχει μια σημασία. Και φυσικά ζωή στην κατασκήνωση. Στην κατασκήνωση το παιδί πετάει ένα μεγάλο κομμάτι του παλιού αυτού του, ξεδιπλώνει τα ταλέντα του στο παιχνίδι, στη ζαβολιά ενδεχομένως, στο τραγούδι, σε όλα, στον εκδήλωση των αισθημάτων του. Αν τα μετέλθουμε όλα αυτά, δεν μπορεί, κάποια στιγμή θα λάβουμε ένδειξη για το ποιο είναι το ταλέντο του παιδιού μας. Και εν ανάγκη ρωτάμε πλέον και στα ίσια, επικοινωνούμε με το παιδί το ίδιο, αν έχει την ελάχιστη ωριμότητα. Εμείς έχουμε το προσόν οι γονείς ότι ξέρουμε λίγο και το οικογενειακό ιστορικό, το κληρονομικό ιστορικό των συγγενών μας, των παππούδων μας, των γονέων μας. Είμαστε από αυτήν την άποψη λίγο καλύτερα από σε σχέση με έναν ειδικό σύμβουλο που δεν ξέρει τα ταλέντα που ενδημούν την οικογένεια. Ωστόσο, πρέπει να μην πέσουμε στο λάθος να προβάλλουμε στο παιδί απάνω ένα είδος μετεμψύχωσης ενός παππού ή ενός θείου. Ότι να μην προβάλλουμε ταλέντα ανύπρακτα. Μόνο αν η γνώση μας για τις κληρονομικές προδιαθέσεις που μπορεί να έχει το παιδί παντρεύεται και δένει με το προϊόν μιας παρατήρησης ή μιας αυθεντικής διάγνωσης των ταλέντων, τότε προχωρούμε. Ένα τελευταίο για τις έγκυρες γνώμες ειδικών τρίτων, οι οποίοι θα διαγνώσουν την ύπαρξη κάποιου ταλέντου. Εγώ δεν ομολογώ ότι δεν έχω προσωπική άποψη, διότι δεν έχω προσωπική εμπειρία. Δεν θα τις απέριπτα. Θα τις θεωρούσα χρήσιμες και αυτές, υπό την προϋπόθεση ότι συνειδητά και με πλήρη διάβγεια των προθέσεων και των κίνητρων του, ο γονέας προσφεύγει σε αυτές για να επιλύσει απορία του, για να λάβει μια ορθή καθοδήγηση ή πληροφόρηση για το παιδί, ή επειδή το παιδί το ίδιο το ζητάει, και όχι επειδή θέλει ο ίδιος, όπως είπα πριν, να προβάλλει στο παιδί δικά του αποθυμένα ή φιλοδοξίες ή να σπρώξει το παιδί σε ένα είδος κακώς νοουμένου πρωταθλητισμού. Τώρα, ερχόμαστε στο πώς καλλιεργούμε τα ήδη διαπιστωθέντα ταλέντα. Οι παιδαγωγοί λένε ότι είναι απαραίτητη συνδρομή τριών παραγόντων, φυσικά του ίδιου του ταλέντου, της κλίσεως που πρέπει να υπάρχει, του ευνοϊκού περιβάλλοντος και αυτού που θα λέγαμε εργατικότητα. Αν λείπει ένα από τα τρία, δεν γίνεται τίποτα. Ένα θαυμάσιο ταλέντο μπορεί να χαντακωθεί σε ένα εντελώς αρνητικό περιβάλλον, ένα θαυμάσιο ταλέντο με υπέροχο περιβάλλον, το οποίο είναι οκνό και δεν επενδύει την άπτυξη του ταλέντου, επίσης χάνεται. Και αν κανείς δεν έχει καθόλου ταλέντο, δεν μπορεί να το αναπληρώσει ούτε
ούτε το ευνοϊκό περιβάλλον που θα σπρώχνει το παιδί, ούτε όσο σκόπος και αν καταβάλει. Ευνοϊκό περιβάλλον, θα πω πράγματα γνωστά, το δημιουργούμε εμείς με επένδυση χρόνου, κόπου και χρημάτων. Όλοι μας έχουμε δαπανίσει, όλοι μας φαντάζομαι, χρόνο ως σοφέρ, ως ταξιτζίδες. Ας μου επιτραπεί η έκφραση, για να μεταφέρουμε τα παιδιά μας σε δραστηριότητες από εδώ και από εκεί. Έχουμε δαπανίσει και χρήμα, δαπανούμε και χρήμα. Σε αυτό το τελευταίο, στην επένδυση χρημάτων, υπάρχει ένα όριο. Προτρέχοντας λίγο σε σχέση με αυτά που θα πω σε λίγο, επισημαίνω μόνο ότι ο γονιός δεν πρέπει να παρασυρθεί στα άκρα, συναγωνιζόμενος άλλους γονιούς ή άλλα παιδιά. Διότι ο πρέπει να κατανοούμε ότι ο οικογενειακός προϋπολογισμός είναι πεπερασμένος και μάλιστα σε τούτην εδώ την συγκυρία. Δαπανούμε ή πρέπει να δαπανούμε και εφεάουσια. Πρέπει δηλαδή με τη συναλλακτική πείρα, την πείρα ζωής που έχουμε εμείς και όχι τα παιδιά μας, να διαλέξουμε, να κόψουμε δηλαδή καταστάσεις, πρόσωπα και πράγματα, να διαλέξουμε το πιο κατάλληλο λουγκάρι αθλητικό σύλλογο αν θέλει να ασχοληθεί με το σπορ. Να έχουμε κάποιο λόγο απάνω στο πρόγραμμα αυτής της δραστηριότητας που θα κατατείνει στην ανάπτυξη του ταλέντου. Το παιδί δεν σε θέση να μανατζάρει το δικό του πρόγραμμα, θα παίξουμε εμείς το ρόλο του μάνατζερ του προγράμματος του παιδιού μας. Να ρωτήσουμε επίσης για πρόσωπα και πράγματα. Πρέπει όλη η οξυδέρκεια μας και όλη η ενσυναίσθησή μας και όλη η παρατηρητικότητά μας και όλη η κοινωνική πείρα μας να επενδυθεί εκεί πέρα. Και να φτιάξουμε έτσι τις καταλληλότερες συνθήκες. Να διαλέξουμε δηλαδή το βέλτιστο περιβάλλον στο οποίο θα τρέξει το παιδί. Παράλληλα, πρέπει να εμπλουτίζουμε στοχευμένα τις γνώσεις του. Δηλαδή, αν πούμε το παιδί μας πράγματι έχει ένα ταλέντο, υποθέσουμε στα εικαστικά, καλό είναι να παρακολουθούμε πού γίνονται εκθέσεις. Και όχι με φανάτισμο, αλλά κάποιες εξ αυτών να το πηγαίνουμε, να τις βλέπει για να έχει ερεθίσματα και να τροφοδοτεί ακριβώς το ταλέντο του. Τώρα, η συμβολή μας δεν θα σταματήσει αυτά που είπαμε. Απαιτείται διαρκής συμπαράσταση και παρακολούθηση. Έπαινος στο παιδί για την επιτυχία ή την πρόοδο του. Παρηγοριά στην αποτυχία ή λόγου χάρη ένα χαμόγελο και ένας φυσικός χυμός στημένος στο παιδί μας την ώρα που τις ατέλειωτες ώρες που μελετάει ένα μουσικό όργανο και κουράζεται. Συμπαράσταση πάντα για την καλλιέργεια του ταλέντου χρειάζεται και στις περιπτώσεις τις πιο δύσκολες, ιδίως στην εφηβεία, όπου το παιδί ψάχνεται γενικότερα. Και ευμετάβολο, καθώς είναι το παιδί στην ηλικία αυτή, στρέφεται με πάθος πολλές φορές, πότε από εδώ και πότε από εκεί, υπάρχει μια αστάθεια. Το παρακολουθούμε με υπομονή και με στοργή. Και σε αυτές τις μεταπτώσεις του, στην εκδήλωση, στη μία στον αθλητισμό, την άλλη στην ποιήση. Και περιμένουμε έως ότου αυτές κατασταλάξουν, αν κατασταλάξουν κάποτε σε συγκεκριμένες επιλογές. Ο έτερος παράγοντας για την καλλιέργεια, γιατί σε αυτό βρισκόμαστε τώρα, του ταλέντου δεν αφορά εμάς, αφορά κατά κύριο λόγο τα παιδιά τα ίδια. Με ένα περιεκτικό όρο θα το λέγαμε εργατικότητα από πλευράς τους και στεγάζονται κατά από αυτήν την έννοια της εργατικότητας η προπόνηση, η εξάσκηση, η μελέτη, η άσκηση, η συνεχής άσκηση της κλίσεως, της εφέσεως που έχει το παιδί. Απαιτεί πειθαρχία εκ μέρους του και χρόνο, χρόνο και αιμονικότητα στην επιδίωξη του στόχου και μακρόσυρτη διάρκεια όπως είπαμε. Πειθαρχία και επιμονή δεν είναι της μόδας, δεν είναι trendy στις μέρες μας. Αλλά είναι προϋπόθεση. Στον χώρο λόγου χάρη των καλών εκτεχνών της ζωγραφικής, ακούς και σου λένε ας πούμε άνθρωποι που γνωρίζουν ότι ακόμα και το εξαιρετικό ταλέντο, δηλαδή ο Ελ Γκρέκο σήμερα, ο οποίος δεν έχει επενδύσει εκατοντάδες, αν μη χιλιάδες ώρες στο σχέδιο προηγουμένως,
θα κάνει έργα μέτρια. Έστω και αν βλέπεις, ας πούμε, ότι είναι μεγαλοφυής η σύλληψη του θέματος και το ρίξιμο του στον κάμβα, σου είπα πάνω και στον κάμβα, ή αν βλέπεις ότι και έχει φοβερή ευαισθησία στα χρώματα και στις ποικιλίες του. Η υστέρηση στο σχέδιο, επειδή δεν επένδυσε, είναι πάντα εμφανής. Και αντίστροφα, ένας μέτρος που έχει το ταλέντο, ο οποίος ωστόσο έχει επενδύσει στο σχέδιο, θα φτάσει στο σημείο να παραγάγει, στον τομέα της ζωγραφικής τουλάχιστον, έργα συγκρίσιμα με τα έργα του προηγουμένου, του μεγάλου ταλέντου. Αυτό που απαιτείται τώρα από εμάς τους γονείς που θα υποτίθεται διαγνώσει το ταλέντο και που θα το έχουμε φτιάξει στο κατάλληλο περιβάλλον, είναι σε ό,τι αφορά την προϋπόθεση αυτή της εργατικότητας η διακριτική και από απόσταση υπενθύμηση των παραπάνω στα παιδιά μας. Ό,τι δηλαδή κάπως πως μας το μετέδιδε και σε εμάς η γενιά των δικών μας γιαγιάδων, βγαλμένο από τα παρθεναγωγία και τα σχολαρχεία των αρχών του 20ου αιώνα, τα αγαθά κόπης κτώνται. Σταματά εδώ τα περί την καλλιέργεια, το ταλέντο. Και έρχομαι τώρα, για να κλείσω και να μην σας ταλαιπωρήσω περισσότερο, στα όρια, τα εγγενή και εύλογα όρια που υπάρχουν στο εγχείρημα αυτό της εκδιπλώσεως των ταλέντων των παιδιών μας. Το ένα, το ανέφερα πιο πριν, είναι η οικονομική δυνατότητα του προϋπολογισμού, ο οποίος πρέπει να καλύψει και άλλες παράλληλες ανάγκες, αλλά και, ας μην το λησμονούμε, πρέπει να κατανείμει δίκαια τα διαθέσιμα του μεταξύ των περισσότερων παιδιών της ίδιας οικογένειας. Είναι στοιχειώδες και αυτονόητο. Αυτονόητο, και θεωρώ πως συμφωνούμε σε αυτό, είναι επίσης ότι το ταλέντο και η ανάπτυξή του δεν θα πρέπει να οδηγούν σε καταστάσεις που είναι εξορισμού και εκπροημίου αντίθετες με το θέλημα του Θεού. Εδώ θα μου επιτρέψουν οι σεβαστοί πατέρες να πω ένα υποθετικό ακραίο παράδειγμα. Αν το παιδί μου έχει και τα σωματικά προσόντα και τον χαρακτήρα, έτσι, που ταιριάζει, και τις επικοινωνιακές δεξιότητες που θα επέτρεπαν να κάνει θράψη σε ένα reality show ή στο Greece's Next Top Model, και αν ακόμα το ίδιο επιθυμεί διακαώς να επενδύσει εκεί, λυπούμε, εμείς πρέπει να του κόψουμε το δρόμο σε αυτές τις ακραίες καταστάσεις. Δεν είναι βέβαια όλες οι καταστάσεις βέβαια τόσο ακραίες και τόσο χτυπητές και εμφανείς. Εκεί είμαστε υποχρεωμένοι σε άλλες, έτσι, σε άλλα πεδία εκδίπλωσης των ταλέντων των παιδιών, είμαστε υποχρεωμένοι να κάνουμε εμείς, με όσο μυαλό έχουμε και κρίση ενηλίκου, μια ενδελεχή έρευνα στις συνθήκες υπό τις οποίες το παιδί θα αναπτύξει το ταλέντο του, αλλά και τις περαιτέρω προοπτικές. Θα λάβουμε υπόψη και του παιδιού την ωριμότητα, αλλά και την ένταση του ταλέντου του, την ένταση της εφέσεως και της κλίσεως που έχει. Δεν επιδέχονται όλες οι περιπτώσεις σε μία αντιμετώπιση και απαιτείται οι γονείς να έχουν όχι μόνο την προσοχή τους τεταμένη, αλλά και κρίση πάρα πολύ λεπτέστητη στο ζήτημα αυτό. Δύσκολα πράγματα, δεν έχω κάτι παραπάνω να σας πω από εμπειρία, είναι δύσκολο. Τώρα, σε συνάφεια με το προηγούμενο που είπαμε, προσέχουμε μήπως η αιμονή στην ανάπτυξη του ταλέντου, οι επιδόσεις αυτό, οδηγήσουν το παιδί στην ανάπτυξη από πλευράς του ενός ναρκισισμού, μιας αυτοερωτικής αυτοθέασης του εαυτού του, των πεπραγμένων του, των επιτευγμάτων του. Αυτό αποτελεί σοβαρή αστοχία. Έστω όμως ότι το αποφύγαμε αυτό. Σοβαρή αστοχία θα είναι και η λανθάνουσα, σταδιακή, προϊούσα απομόνωση ή αποκοπή του παιδιού από το κοινωνικό του περιβάλλον. Ο εγκλεισμός του σε μία γυάλα για χάρη της θεραπείας ή της καλλιέργειας του ταλέντου του με τρόπο μονόπλευρο. Το ίδιο ισχύει και αν το ταλέντο του παιδιού, το οποίο ας υποθέσουμε ότι δεν κλείνει σε μια γυάλα, ότι παραμένει εξωστρεφές, καταλήγει
να το εξωθεί, ωστόσο, σε συμπεριφορές ευθέως αντικοινωνικές, εκτός χειρογράφου, για να ελαφρύνουμε την ατμόσφαιρα. Στου πατέρα μου το χωριό, στα ορεινά της Πελοποννήσου, στις αρχές της δεκαετίας του 1950, συμβαίνει το εξής περιστατικό. Ο δάσκαλος είναι προσωπικότητα στα χωριά της Ελληνικής Υπαίθρου την εποχή εκείνη, έχει αυθεντία και εξουσία και έχει διαπλάσει γενιές και γενιές προς το ήθος τους. Και φυσικά αναπληρώνει ο δάσκαλος πάρα πολλά ελλείμματα παιδαγωγικής και γνώσεων που έχουν ή αμόρφωτοι κατά τεκμήριο και φτωχοί γονείς, τσοπαναρέοι και αγρότες. Ο πολυπράγμων και δαιμόνιος μαθητής 4ης-5ης δημοτικού, γιος του κουρέα του χωριού, που έχει το ταλέντο ή το εντός εισαγωγικών χάρισμα του κερδόου Ερμή, έχει ταλέντο με τις business και τις επιχειρήσεις και ικανότητα να ηγείται, παρακολουθεί τον πατέρα του πως κουρεύει τους πελάτες. Κάποια στιγμή λοιπόν περσεύει ένα ψαλίδι ή ενδεχομένως μια μηχανή από αυτές τις κουρευτικές της χειροκίνητες που ήταν τον καιρό εκείνο και τη δίνει ή τη βουτάει ο πιτσιρικάς από τον πατέρα και συνεννοείται με τους συμμαθητές του. «Ρε, θα μου φέρνετε δύο αυγά ο καθένας και θα σας κουρεύω εγώ». Εντάξει, εντάξει. Αντιπραγματισμό. Στην εποχή εκείνη είχαν λεφτά, έπαιρνε τα λεφτά, τα έκανε πεντάρες, τις πεντάρες δεκάρες, τις δεκάρες δραχμές και άρχισε να κάνει κομπόδερμα και πήγαινε ωραία το σχέδιο. Έρχεται μια στιγμή, ταλαντούχος, φτασμένος σήμερα, μεγάλος άνθρωπος, ταλαντούχος, δαιμόνιος στις business, έρχεται στιγμή που πάει ένα συμμαθητής του και λέει, από φτωχή οικογένεια, ένα αυγό έχω, θα με κουρέψεις? Δεν είπαμε δύο? Μα έχω μόνο ένα. Καλά, κάτσε κάτω. Παίρνει αυτό, το κουρεύει, γούλι, όπως ήταν τότε η συνήθεια, στο μισό μέρος τον αφήνει, ακουρεύτος το αφήνει. Το μαθαίνει ο δάσκαλος. Ο δάσκαλος, οντότητα του χωριού. Και χωρίς πολλά-πολλά, επειδή είδε ότι το ταλέντο του αυτό, το δαιμόνιο αυτό ταλέντο, θα τον οδηγούσε σε αντικοινωνικές συμπεριφορές. Θα πάταγε επιπτωμάτων, θα πίνε το αίμα ανθρώπων αυτός αν δεν του το έκοβε. Εφάρμοσε σοσιαλιστικές μεθόδους, κρατικοποίησε, κοινωνικοποίησε την κουρευτική μηχανή και το ψαλίδι και του λέει θα άρχισε να κουρεύεις δωρεάν τους συμμαθητές σου κάθε Σαββάτο μεσημέρι που έλεγε το ωράριο. Και έτσι τον έκανε άνθρωπο. Λοιπόν, τώρα, και με αυτό θα κλείσουμε. Αυτονόητο τελευταίο όριο είναι ότι στην ανάπτυξη των ταλέντων πάντοτε, εάν η ενασχόληση με το ταλέντο δεν πρόκειται να έχει προοπτικές να εξελιχθεί σε επαγγελματική ή βιοποριστική δραστηριότητα, δεν θα μπορούσε να αποκλείσει, αλλά συνήθως δεν είναι η περίπτωση αυτή, ο γονέας πρέπει κοντά στα άλλα να μεριμνήσει ώστε, κάνοντας μια στάθμιση, η ενασχόληση με το ταλέντο να μην αποβεί σε βάρος των μαθημάτων, της προεκτημασίας για τις σπουδές. Πρέπει να βρει μια εύλογη ισορροπία μεταξύ ταλέντου και προγράμματος. Να μην αποβεί σε βάρος των δυνατοτήτων του παιδιού. Άλλα μπορούν και εργάζονται περισσότερο και συνεκτικότερα και σοβαρότερα, αλλά δεν μπορούν. Άρα καταραίουν και κουράζονται πιο εύκολα. Αυτά τα γνωρίζει ο γονιός. Πρέπει να μεριμνήσει, με λίγα λόγια, να είναι η ενασχόληση με το ταλέντο ερασιτεχνική, όπως ακριβώς η λέξη δηλώνει, ερώ την τέχνη και όχι επαγγελματική, και πρέπει να γίνει ο γονέας ένας ισορροπιστής και κατά τούτο, ως ο πιο κοντινός άνθρωπος στο παιδί, ως ο γνώστης των δυνατοτήτων του και των ονείρων του, ως ο μη καταρτισμένος, αλλά καρδιακός life coach.
συγγνώμη λοιπόν για την κατάχρηση του χρόνου. Ευχαριστώ για την υπομονή σας και ευχαρίστως να ακούσω τις ερωτήσεις σας. Πολύ ωραία ομιλία του, την προσιτή σε όλους μας, καμία νομική τυπικότητα στην εκφορά του λόγου, προσιτή προς όλους. Εκείνο το οποίο θα ήθελα να πω μόνο είναι ότι υπάρχει ένα γενικό ταλέντο το οποίο υποτίθεται πρέπει η κοινωνία και η οικογένεια να δώσει στα παιδιά. Το ταλέντο της χριστιανικής ταυτότητας. Μιλήσατε στην αρχή, κύριε Σύμβουλε, για αποιεροποίηση, για αποχριστιανοποίηση. Μιλήσατε για δασκάλους μιας άλλης εποχής που δεν υπάρχουν τώρα. Για έναν δάσκαλο που στην ουσία όχι τόσο σοσιαλιστικά, πιστεύω περισσότερο χριστιανικά, έδωσε ένα μάθημα σε κάποιον που μάλλον είχε αναπτύξει αρκετά ζυζάνια. Πήγαινε να αναπτύξει αρκετά ζυζάνια. Με συγχωρείτε για τη διόρθωση, έτσι. Έχω καθήκοντα σε κάποια νορία και συνήθως δεν εκκλησιάζομαι εδώ, αλλά θεώρησα σήμερα υποχρέωσή μου να έρθω, διότι το παιδί μου αποφυτά από εδώ. Και θεωρώ ότι ήταν, και δεν θέλω να είμαι στους 9, αλλά στον ένα που ήρθε και ευχαρίστησε, διότι σε αυτό το σχολείο πήρε κάποια πράγματα που δεν τα πήρε, που υπήρχαν στα σχολεία μέχρι το 60-70 και σήμερα έχουν εξαφανιστεί. Σήμερα το σχολείο είναι ένας χώρος εκπαιδεύσεως επαγγελματικών δεξιοτήτων. Δεν είναι ένας χώρος διαπλάσιος ήθους. Και εναπόκειται στους γονείς όσο έχουν χρόνο, όσο έχουν φώτιση, όσο έχουν προλαμβάνουσες παραστάσεις, να επιλέξουν πού θα πάει το σχολείο και με τι θα συνεργαστούν για να αναπτύξουν αυτή τη βασική δεξιότητα που πρέπει να την έχουν όλοι, γιατί θα έχουν προβλήματα στη ζωή τους. Θέλω λοιπόν να ευχαριστήσω αυτό το σχολείο και, αυτό το νόημα, και εσάς βεβαίως, και αυτό το νόημα έχει παρουσία σήμερα, διότι δεν μπαρκάραμε τα παιδιά μας, πολύ εξημών τουλάχιστον σε κάποιο σχολείο, αλλά τα στείλαμε εδώ για να πάρουν τη βασική χριστιανική δεξιότητα για να έχουν φώτιση και αν θέλετε και καλή πορεία στη ζωή του. Σας ευχαριστώ πολύ και το σχολείο. Εγώ ευχαριστώ, με τιμάτε ιδιαιτέρως. Αν θέλετε ένα τηλεγραφικό μόνο σχόλιο, πράγματι αυτό το έλλειμμα είναι υπαρκτό, το βλέπουμε όλοι. Υπενήχθηκα στο τελευταίο κομμάτι της ομιλίας, εκεί που μίλησα για τα όρια που ειδικά το θέμα του σημερινού έχει, δηλαδή η ανάπτυξη του ταλέντου, υπενήχθηκε αυτό ακριβώς, ότι ο γονιός και κατά τούτο θα πρέπει να παίξει ένα ρόλο ακριβώς προς την κατεύθυνση αυτή της δημιουργίας ήθους. Αυτό είναι ένα έσχατο όριο των ταλέντων την ανάπτυξη. Ναι, έτσι είναι δυστυχώς, γιατί το παράδειγμα αυτό που διέλεξα είναι ακριβώς για να δείξω έμεσα πλην σαφώς την ανεπάρκεια κατά κανόνα των συγχρόνων, του συγχρόνου εκπαιδευτικού συστήματος, το οποίο διόλου πράγματι δεν επιμελείται το ήθος. Ναι, κύριε Μιχαλακόπουλε, συγχαρητήρια. Πρώτα απ' όλα για την επικοινωνιακή προσέγγιση, τα παραδείγματα που δώσατε, το Σοκόλοβιτς, ας πούμε, εγώ δεν το ξεχνάω από εδώ και πέρα, αλλά ο Σοκόλοβιτς πιστεύω ότι δεν είχε την ομπρέλα του πατέρα και της μητέρας του, δηλαδή ανέσαινε. Τώρα ίσως τα παιδιά δεν τα αφήνουμε να ανασάνουν, δηλαδή μόνοι τους να βρουν το ταλέντο τους. Και αρχίζουμε και εμείς αγχωνόμαστε, αγχώνουν τα παιδιά, μπορεί να μπουν σε γυάλα. Μήπως πρέπει να τα αφήσουμε να ανασάνουν? Ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ καταρχάς για τα καλά σας τα λόγια. Έτσι είναι, αλλά δυστυχώς αυτό που λέτε προϋπέθεται άλλου τύπου κοινωνίες. Σε κοινωνίες που ζούμε αστικοποιημένες ως προς τον χώρο στον οποίο ζουν τα παιδιά, ρυθμισμένες πυκνά με αναγκαιότητες αντίρρητες και για τους γονιούς και για τα παιδιά, με τη διείσδυση αυτή του ηλεκτρονικού την οποία ξόρκησα,
δεν είναι εύκολο να πεις ότι το αφήνει το παιδί μου εντελώς ελεύθερο. Είναι διαφορετική κατάσταση σε ένα παλιό χωριό που πραγματικά, σε μια αγροτική κοινωνία που πραγματικά εκεί το παιδί μπορούσε να γίνει από λισταρχός ή κλεφταρματολός μέχρι πάρα πολύ πρικισμένος λιθοξός και από ξυλογλύπτης μέχρι επιθυμητός, πώς να πούμε, τραγουδιστής στα πανηγύρια. Οι δυνατότητες να είναι ανοιχτές ξεκάθαρα. Εδώ τώρα έχετε ένα εντελώς άλλο κοινωνικό πρότυπο. Εκεί λοιπόν δυστυχώς, φυσικά μέσα το όριο την αποφυγή ενός υπερπροστατευτισμού, δυστυχώς καλείται εκ των πραγμάτων ο γονείς να παίξει ένα ρόλο, όπως είπε στο τέλος, life coach, manager του παιδιού. Το παιδί δεν είναι δυνατόν. Πείτε ότι, ας πούμε, διαλέγει ένα ταλέντο. Αν δεν πεις εσύ ο ίδιος ο γονιός να δεις με ποιους ανθρώπους θα το ασκήσει, με τι προοπτικές έχει, αν δεν κόψεις φάτσες, κατά το κοινό λεγόμενο, τι να σου κάνει το παιδάκι. Ένα δυστυχώς λοιπόν ένα πολύ μεγάλο κομμάτι πια με αυτές τις συνθήκες που ζούμε, ευθύνης και μέρημνας στο θέμα που μας ενδιαφέρει, ξαναγυρνάει στις πλάτες των γονιών. Άρα μετά είναι η απορία πότε θα γίνει αυτό, δηλαδή πότε θα ανακαλύψει το ταλέντο. Δηλαδή θα χάσει χρόνο αν το ανακαλύψει στο γυμνάσιο, να το ανακαλύψει από το προνήπιο, θα το ανακαλύψει στο λύκειο. Λοιπόν, δεν θα αγχωθεί ο γονιός για το αν θα πρέπει να ανακαλύψει επικαίρως το ταλέντο. Η δικιά μου η άποψη είναι, αυτό θα σας το πω εξ εμπειρίας, ότι ναι, σε κάπως τρυφερή ηλικία θα έχει τις κεραίες τεταμένες ο γονιός. Εγώ δηλαδή θα σας πω δύο περιπτώσεις με τους γιους μου που είναι δημοτικό και οι δύο. Ο ένας που απέτυχα είχε ταλέντο στη φωνή σε σχέση με τους εντελώς φάλτσους αδερφούς του. Τον προμόταρα, τον προσπάθησα. Τίποτα, αδιαφόρησε και δεν έκανε τίποτα. Αλλά ήταν σε ηλικία πρώτης δευτέρας δημοτικού και το δείξε. Το κατάλαβα εγώ. Με τις πολύ λιγοστές ευαισθησίες που έχω έτσι. Ο δεύτερος, πάλι στην ηλικία της πέμπτης ή έκτης δημοτικού, άρχισε να έχει ένα μικρό ταλέντο με τη ζωγράφηση. Ζωγράφιζε παθιασμένα φανταστικές παραστάσεις μαχών και βομβαρδισμών απάνω σε ένα χαρτί με μαρκαδόρους και τον έλεπες ότι έκανε έτσι συνήχετο, ήταν σε κατάσταση υπερδιέγερσης. Λέω, αυτός του αρέσει η ζωγραφική και η φαντασία. Και στην ηλικία αυτή ακριβώς που σας λέω. Άρα στο δημοτικό δηλαδή πιστεύετε ότι είναι. Τον μπήκα σε ένα φροντιστήριο κόμιξ και άσκησε αρκετά το χέρι του σε πειθαρχημένο σχέδιο, στη λογική του κόμιξ. Καλά. Θεωρώ λοιπόν ότι ναι, σε πιο μικρή ηλικία κατά το δυνατόν νωρίτερο, καλό είναι να διαγνωστεί το ταλέντο, χωρίς να υπάρχει όμως άγχος. Υπενήχθηκα και σας είπα και ευθέως ότι ο έφηβος πάει πότε εδώ, πότε από εκεί, σε περίοδο την οποία ψάχνεται, παθιάζεται με τον αθλητισμό, εγκαταλείπει τον αθλητισμό και πιάνει μια κιθάρα. Θα τον παρακολουθήσουμε. Σαν αυτά πιθανόν να κατασταλάξει σε κάτι τρίτο αργότερα. Νομίζω ο Τζίμι Χέντριξ πήρε την κιθάρα στα 16, κάτι τέτοιο. Ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Μιχαλακόπουλο. Μαζί με τις ευχαριστίες και τις δικές μου, είχα δύο ερωτήσεις. Στην πρώτη έχετε πει πολλά στοιχεία, απλώς αν θέλετε ένα σχόλιο ακόμη. Εάν στην εφηβεία βλέπεις ότι, επειδή έχεις την πείρα και όλα αυτά που είπατε, όντως έχει το παιδί χάρισμα σε κάτι. Εκείνο όμως είναι παθιασμένο με κάτι άλλο και θέλει το άλλο. Είτε είναι σε αγωνίσματα, είτε είναι σε άλλους τομείς. Το αφήνεις να κάνει αυτό που θέλει ή σε αυτό που θα γινόταν πρώτος. Πρώτος με την έννοια, ας πούμε, θα έδινε ό,τι καλύτερο. Και η δεύτερη ερώτηση, επειδή έχετε ασχοληθεί, ρωτάω, αν τυχόν έχετε πέσει σε κάτι τέτοιο, όπως υπάρχουν τα τεστ επαγγελματικού προσανατολισμού, πάντα τηρουμένων των αναλογιών και όλων αυτών που ξέρουμε, συνεντεύξεων κτλ. Υπάρχει και κάτι σε μορφή τεστ που θα μπορούσε κανείς να υποψιαστεί για ένα παιδί, για έναν έφηβο που μπορεί να έχει ταλέντο? Ευχαριστώ και πάλι. Για μένα το πρώτο σας ερώτημα, μέχρι ενός σημείου το δικό μας το βλέμμα και το από μας διαγνωσθέν ταλέντο
το προβάλλουμε στο παιδί και μιλάμε γι' αυτό. Είναι προτιμότερο, αφού του μιλήσουμε και του πούμε και του δείξουμε και επανέλθουμε και δύο και τρεις και πέντε φορές διακριτικά και σε απόσταση, να το αφήσουμε τελικά εν ανάγκη να επενδύσει εκεί που αυτό θέλει. Λαμπρός στη ζωγραφική, αλλά περνάει στο μπάσκετ τελείωτες ώρες και πρωτεύει. Αφήσουμε πάει στο μπάσκετ. Η γνώμη δική μου είναι αυτή. Να μην επιμείνουμε με ιδιοψυχαναγκασμό δικό μας πάνω σε αυτό που μπορεί να έχουμε εμείς δίκιο εν τέλει. Τώρα, στο δεύτερο ερώτημα, είπα και προηγουμένως την άγνοιά μου. Φαντάζομαι ότι υπάρχουν σίγουρα τεστ που ακριβώς δείχνουν και τα ακριβώς υπήν ταλέντα των παιδιών. Δεν είναι κακό, πράγματι, κανείς κατ' εμένα προσφύγει σε αυτά. Εγώ με τους γιους μου δεν προσέφεγα, διότι είδα αρνητικότατο έδαφος, να σας πω την αλήθεια. Για παιδιά όμως που είναι συνεργάσιμοι ή γονείς είναι εξαιρετικά παιδιασμένοι, δεν θα ήταν κακή ιδέα, κατά την άποψή μου. Πλην των μουσικών σχολείων που σας είπα, και εκεί πέρα, μήπως κάνω λάθος, εκεί πράγματι υπάρχει κατά την εισαγωγή ένα τεστ. Αν το παιδί πιάνει το ρυθμό κλπ. Αυτό. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που ήρθατε σήμερα εδώ και μας ενημερώσατε. Αυτό όμως που ήθελα να επισημάνω, κατά τη δική μου γνώμη, ότι το ταλέντο που πρέπει να δώσουμε έμφαση στα παιδιά μας είναι η ψυχοσυναισθηματική. Και μετά να πάμε στο ταλέντο, αν είναι στον αθλητισμό, αν είναι σε κάποιο άλλο. Γιατί βλέπω δυστυχώς η κοινωνία μας πάσχει σε αυτό το κομμάτι. Και το βλέπουμε και από τα παιδιά μας, από τη βία που βγάζουν τον τελευταίο καιρό. Έχουμε χάσει πλέον αυτό το συνέστημα και πρέπει να δώσουμε περισσότερη έμφαση, μάλλον να δώσουμε ταλέντο στα παιδιά μας, στην ψυχή τους. Και πιστεύω όταν είναι ισορροπημένα ψυχικά, θα τους φωτίσει ο Θεός να βρουν τα ταλέντα που έχουν όθηση. Απολύτως έτσι. Απολύτως έτσι. Η διαφορά είναι ότι βοηθάμε στην ισορροπία τελικά τη συναισθηματική των παιδιών εμείς με το παράδειγμά μας. Στο ταλέντο δεν μπορείς με το παράδειγμά σου. Αν είμαι άμουσος, δεν μπορώ να πω πολλά πράγματα στον πρικισμένο γιο. Σε αυτό που λέτε, βοηθάμε με το παράδειγμά μας και την καθόλου στάση μας. Το γνωστό που είχε πει έτσι με ένα χυδαία πρακτικό τρόπο Όσιος Παΐσιος, άγραφη κασέτα τον καιρό εκείνο. Το παιδί ό,τι βλέπει από το γονιό παίρνει. Είναι κεντρική λοιπόν η σημασία του παραδείγματος και κεντρική η σημασία επίσης της επικοινωνίας, της διδασκαλίας και της ομιλίας του παιδί και της αγωγής της γενικότερης. Έτσι, έτσι συμφωνώ απολύτως. Το ταλέντο με τη στενή νοτερνία του όρου είναι πιο τεχνικό ίσως και θέλει άλλη λογική. Αλλά σε αυτό που λέτε είναι ασφαλώς το υπόβαθρο για οτιδήποτε άλλο. Ευχαριστώ. Κύριε Μιχαλακόπουλε, και εγώ να σας ευχαριστήσω για όλα όσα μας είπατε πετυχημένα. Σημείωσα κάτι που μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση σε αυτό που λέγατε στην αρχή, πώς ανακαλύπτουμε τα ταλέντα, που ρώτησε και η κυρία κάτω. Βλέπω ότι πολύ βοηθητικό θα είναι να συμβουλευόμαστε τους καλούς μας εκπαιδευτικούς, επειδή βλέπουν και, πώς να πούμε, έξω από μας αυτές τις ιδιαιτερότητες του παιδιού. Μου έκανε εντύπωση στον τελευταίο διαγωνισμό των υποτροφίων που είχαμε κάνει, διορθώνουν δάσκαλοι και καθηγητές τα γραπτά των παιδιών της 6ης Δημοτικού. Μου έκανε εντύπωση λοιπόν πως καθηγήτριες του γυμνασίου, αλλά και ένας δάσκαλος της 5ης Δημοτικού, διαβάζονται, βλέποντας τα θέματα πως έγραψε, μου λέει: «Κυρία, προσέξετε, γιατί έχει λύσει αυτό το πρόβλημα με έναν ιδιαίτερο τρόπο που δείχνει ότι δεν είναι το συνηθισμένο μυαλό». Και λέω: «Κοίταξε πώς επιβεβαιώνεστε άλλη μια φορά και ως προς αυτό το σημείο του πώς ανακαλύπτουμε». Και το δεύτερο, ακόμη στο πώς καλλιεργούμε τα ταλέντα, είπατε και πολύ ωραία αυτό το
το καλά κόπης κτώνται, που πρέπει πολύ να το δώσουμε στα παιδιά, γιατί συνήθως από την καθημερινή πραγματικότητα, η οποία λέει ότι τα αγαθά κόλπης κτώνται. Α, καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Έτσι, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νομίζω πράγματι δικαιωθήκαμε για την επιλογή του ομιλητού και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ, τον κύριο Μιχαλακόπουλο, για τον κόπο που έκανε να μοιραστεί μαζί μας αυτές, όχι απλώς έτσι, σκέψεις που είπε ότι θα είναι, λέει, ερασιτεχνικές τάχα, αλλά νομίζω ήταν πολύ βιωματικές και πολύ όμορφα δοσμένες σε όλους, που άνοιξε μια συζήτηση η οποία συνεχίζεται. Γιατί ο καθένας έχει τώρα να τα αναστοχαστεί αυτά και έχει να τα κάνει στο εργαστήριο εκεί της οικογένειας, να τα κάνει πράξη και να δει πώς μπορεί να αξιοποιήσει ακόμα και αυτό τώρα που έχουμε μπροστά μας, το καλοκαίρι. Γιατί χρειάζεται χρόνος για να δούμε αυτά τα ταλέντα και μάλιστα χρειάζεται και τρόπος για να μην τα έχουμε σε αδράνεια. Και ένας από τους παράγοντες που αδρανοποιούν τα ταλέντα είναι αυτό που τόνισε ο εισηγητής, που λέει ο πειρασμός αυτός της οθόνης, που αδρανοποιεί και τα παιδιά μας και εμάς. Μας κάνει να είμαστε κλεισμένοι, περιορισμένοι, να πηγαίνουμε διακοπές και να έχουμε τόσα πράγματα, μας πρότεινε ο κύριος Μιχαλακόπουλος, να δούμε, κάνοντας τα ταξίδια και από τα αξιοθέατα και από τα μουσεία και από την φύση, το υπέροχο φυσικό περιβάλλον που έχει μάλιστα η πατρίδα μας, και εμείς να είμαστε και τα παιδιά μας κλεισμένα στην οθόνη. Πώς θα μπορέσουμε να απενεργοποιήσουμε τις οθόνες και να ενεργοποιήσουμε αυτόν τον υπέροχο κόσμο μπροστά στα παιδιά μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Μιχαλακόπουλο, μας δώσατε ωραία ερεθίσματα. Εμείς τώρα θα παρακαλέσουμε και τον πατέρα Κωνσταντίνο που έχουμε μαζί μας να μας δώσει την ευχή του. Να πούμε όμως μια φράση κλείνοντας και λίγο ανεβάζοντας και πηγαίνοντας πιο πέρα από τα ταλέντα. Πώς το λέει πάτερ Κωνσταντίνο και ο Απόστολος Παύλος, ζηλούτε τα χαρίσματα τα κρίτωνα. Δίνει ο Θεός τα τάλαντα και είναι αυτά για τα οποία είπαμε που μπορούμε τις διάφορες δεξιότητες να ανακαλύψουμε, αλλά ανεξάρτητα από τα τάλαντα, πολλές φορές μπορεί να και σε εμάς να μας προκαλούν κάποτε και ζήλια και μειονεξία, κοίταξε το παιδί του άλλου, κοίταξε τι έχει, πώς ανέβει και τι έκανε. Ή μεταξύ και μέσα στην ίδια οικογένεια, να έχουμε αυτό το παιδί να του δίνουμε περισσότερη σημασία γιατί έχει καλύτερες δεξιότητες, το άλλο να μην έχει. Όμως έχει κάποια κρίτωνα χαρίσματα. Βλέπεις ένα παιδί να έχει μια ευαισθησία, να νοιάζεται το άλλο. Ενώ ο άλλος είναι πιο φύλαυτος, αυτός έχει, αμά, δεν είναι καλά, λέει, ήρθε επισκέπτης στην οικογένεια, τα ξαδερφάκια, δεν το βλέπω να είναι καλά, κοίταξε, είναι λίγο κόκκινο. Το παιδί κατάλαβε το ξαδερφάκι του που είχε αρχίσει λίγο να έχει σαν πυρετό, σαν κάτι. Πώς νοιάζεται, λέει, και ήταν μικρό. Και για τον έναν, και τον βλέπεις πολλές φορές να το κάνει αυτό. Τι ωραία μπορούμε να αξιοποιούμε και αυτά τα χαρίσματα και να αναδεικνύουμε και να μαθαίνουμε στα παιδιά αυτό το χάρισμα των χαρισμάτων, την αγάπη, και να μάθουν να νοιάζονται το ένα για το άλλο και να νοιάζονται και για τους παππούδες, τις γιαγιάδες, και να αξιοποιούν το χρόνο τους όχι πάλι για τον εαυτό τους, αλλά για να το μοιράζονται και με τέτοιες ωραίες δραστηριότητες και πράξεις αγάπης που μπορούμε να δώσουμε. Μια άλλη πλευρά για τα κρίτωνα χαρίσματα. Να μας φωτίζει ο καλός Θεός. Πάτερ Κωνσταντίνε, δώστε μας την ευχή σας, παρακαλούμε. Βγαίνοντας, θα έχετε την ευκαιρία να πούμε ότι είναι τα γραφεία κατασκηνώσεως για τις εγγραφές, να πάρετε και πληροφορίες και φυλάδια, και εκεί όντως τόπος αναδείξεως χαρισμάτων, μας είπε ο κύριος Μιχαλακόπουλος, είναι πράγματι η κατασκήνωση, είναι εκεί που θα αφήσουμε και το παιδί και μόνο του, όπως είπε και πολύ ωραία μια μητέρα, που χρειάζεται και αυτό, και με επίβλεψη θα είναι, αλλά και μόνο του, χωρίς τη δική μας ομπρέλα. Οπότε και αυτό μπορείτε να το δείτε στα γραφεία κατασκηνώσεως. Εδώ είναι για τα αγόρια πάνω στο γυμνάσιο, τα κορίτσια είναι κάτω στο δημοτικό. Η έκθεση βιβλίου βεβαίως εκεί. Και το απόγευμα, όποιος δεν το έχει πληροφορηθεί,
έχουν στελεί και κάποιες προσκλήσεις. Έχει μια πολύ ωραία ομιλία ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Μεσογείας και Λαυρωτικής, κ. Νικόλαος, για την επιστήμη, την πίστη, την τεχνολογία και άλλες και άλλες σπουδαίες αξίες της εποχής μας σήμερα και πώς συνδυάζονται στο Μέγα Βασίλειο Μαύρο Μιχάλη 32 στη λήξη του τομέως επιστημόνων. Καλό καλοκαίρι ευχόμαστε σε όλους και ευλογημένο. Πάντερ. Εξετάσεις να έχουν τα παιδιά μας και καλό καλοκαίρι.